Ονομαζόταν Αρσένιος Εσνεπίδης, αλλά ελάχιστοι το γνώριζαν αυτό το όνομα. Οι γονείς του ήρθαν πρόσφυγες το 22 από την Καπαδοκία και εγκαταστάθηκαν στην Κόνιτσα. Ήταν ξυλουργός και σε ηλικία 30 ετών έγινε μοναχός. Όσοι το γνώρισαν μιλούν για έναν Άγιο που έκανε εκατοντάδες θαύματα. Ήταν ο Γέροντας Παΐσιος. Από ό,τι ξέρουμε και πληροφορούμαστε από τα βιβλία του και μάλιστα από το βιβλίο του Αγίου Αρσενίου που έγραψε ο ίδιος, εκεί πέρα μέσα φαίνεται ότι κατάγεται ο γέροντας από την Καπαδοκία της Μικράς Ασίας, ότι γεννήθηκε εκεί πέρα στα Φάρασα, σε ένα κεφαλοχώρι της Καπαδοκίας, και εκεί ο Άγιος Αρσένιος, όταν ήταν να έρθουν τότε με την ανταλλαγή οι άνθρωποι εδώ στην Ελλάδα, βάπτισε όλα τα βάπτιστα παιδιά, μεταξύ αυτών και τον Γέροντα Παΐσιο. Και εκεί μέσα ο γέροντας λέει ότι θέλανε να το βάλουν το όνομα του παππού του, του πατέρα του πατέρα του. Αλλά ο Άγιος Αρσένιος τον έβαλε το δικό του όνομα Αρσένιο και είπε πρέπει να αφήσω κι εγώ έναν στο πόδι μου. Και εννοούσε ότι ο γέροντας θα γίνει αργότερα αυτός που έγινε. Και πραγματικά αυτό συνέβη και το ζήσαμε και το γνωρίσαμε όλοι μας. Έτσι λοιπόν ήρθαν στην Ελλάδα σαν πρόσφυγες και ο Άγιος Αρσένιος μαζί τους, ο οποίος πέθανε μετά από 40 μέρες πάνω σε ένα νησί όπως είχε πει και ο ίδιος στην Κέρκυρα, και ο Γέροντας Παΐσιος βρέθηκε στην Κόνιτσα. Στην Κόνιτσα μεγάλωσε, εκεί πήγε σχολείο όπως μας πληροφορεί στο Δημοτικό και έμαθε και μία τέχνη του ξυλουργού. Εγώ πληροφορίες που έχω από κονιτσιώτες όταν υπηρετούσα τη στρατιωτική μου θητεία στην Κόνιτσα 1974-75, έμαθα για το γέροντα και άκουσα από τους ανθρώπους εκεί τους κονιτσιώτες ότι ήταν πάνω στο μοναστήρι και οι άνθρωποι πηγαίναν από τότε στο μοναστήρι στο γέροντα, το πηγαίναν αγαθά γιατί ξέρουν ότι θα κάνει μια δίκαια κατανομή, θα τα προσφέρει στον κόσμο σε αυτούς που είχαν ανάγκη. Αλλά μετά ο γέροντας από εκεί έφυγε και πήγε στο Σινά μετά από το στρατό και στη συνέχεια επέστρεψε στο Άγιο Όρος. Εγώ τον γέροντα συνάντησα το πρώτον στο κελί του Τιμίου Σταυρού που ήταν κοντά στο μοναστήρι του Σταυρονικήτα το 1976, έτσι χειμωνιάτικο καιρό, κοντά στα Χριστούγεννα. Αλλά μετά μεταφέρθηκε στο κελί της Παναγούδας, το οποίο είναι κάτω από το μοναστήρι του Κουτλουμουσίου, στο δικαιοσία του Κουτλουμουσιανού του μοναστήρι. Εκεί ο γέροντας βρισκόταν και τον επισκέφτονταν πολλοί κόσμος, γιατί άνθρωποι που θέλαν και είχαν προβλήματα πηγαίνανε εκεί πέρα και βρίσκανε, θα λέγαμε κατά κάποιο τρόπο, την παρηγοριά τους, την ανακούφισή τους και πολλές φορές και τη λύση των προβλημάτων. Την πρώτη φορά που πήγαμε στον πατέρα Παΐσιο και ήμασταν μια ομάδα νέων φοιτητών. Και εγώ πήγαινα πρώτη φορά και ένας φίλος μου ο οποίος είχε κάποιο συναισθηματικό πρόβλημα. Σύνηθες. Και τα παιδιά της ηλικίας που ήμασταν τότε, 20 χρόνια. Συγκεκριμένα είχε κάποια κοπέλα με την οποία τα χάλασαν, δεν ήταν πια μαζί και αυτό τους τύχιζε. Και βρέθηκαμε όλοι εκεί μπροστά στο γέροντα. Τα πρώτα λόγια τα οποία είπε ο γέροντας, είπε κοιτάζοντας ελαφρά προς την κατεύθυνση του παιδιού αυτού το οποίο είχε το πρόβλημα, λέει, έρχονται εδώ άνθρωποι οι οποίοι χάσαν κοπέλες που αγαπούσαν και πολύ τους συμπονώ. Γιατί ξέρετε, λέει, κι εγώ ερωτευμένος είμαι. Ένας ερωτευμένος είμαι κι εγώ. Εμείς ήταν μια αποκάλυψη εμάς. Ναι, ξέρετε, μας λέει, ο Θεός είναι έρος. Ναι. Είναι θείος έρος. Ήμασταν τότε ακόμα ενίδεοι από συγγράμματα πατερικά και από τέτοια, γιατί πράγματι για τους πατέρες αυτό το πράγμα είναι. Λοιπόν, και μόνο έτσι, λέει, εξηγείται το πώς μπορεί κανείς να περνάει, λέει, τη Σαρακοστή τρώγοντας μόνο παξιμάδια. Ήμουν φοιτητής τότε και ένας φίλος φίλου μας είπε, ας πούμε, να πάμε μια βόλτα στο Άγιο Όρος. Δεν είχα καμιά ιδιαίτερη σχέση, ας πούμε, με τη θρησκεία. Μάλλον ήμουν αρνητικά προδιατεθειμένος ή προκατηλημένος, να πω καλύτερα, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα.
Αλλά το είδα, ας πούμε, ότι θα κάνουμε ένα ταξιδάκι να γνωρίσουμε έναν περίεργο τόπο. Πήγαινα και έκαμε ψαροντούφεκο εκεί γύρω, ας πούμε, και είχα δει τους μοναχούς και έλεγα τι είναι αυτοί, τι γίνεται εδώ πέρα. Έτσι μου είχε δημιουργηθεί μια περιέργεια. Παλιά, ας πούμε, έξω από το Άγιο Όρος κάναμε αυτή τη δουλειά. Και θυμάμαι πόση έκπληξη είχα νιώθει όταν για πρώτη φορά στη ζωή μου είδα έναν μοναχό, δεν ήξερα τι είναι. Όταν μετά από χρόνια, ας πούμε, μας δόθηκε αυτή η ευκαιρία, είπα να πάω κι εγώ να δω τι είναι εκεί πέρα, τι γίνεται. Και η αλήθεια είναι ότι σοκαρίστηκα την πρώτη φορά. Γιατί άλλα περίμενα να δω και άλλα είδα. Δηλαδή μέσα στο μυαλό μου καθόταν μια εικόνα πολύ αρνητική, ας πούμε, για τον χριστιανισμό. Δηλαδή ότι είναι απατεώνες, ότι λένε ψέματα, ότι είναι λαοπλάνοι, ότι δημιουργούν θαύματα, ξέρω, τέτοια πράγματα, ας πούμε. Τεμπέληδες, χαραμοφάιδες, ανήθικοι, τέτοια. Και όταν πήγα, ας πούμε, εκεί πέρα και είδα από κοντά, ας πούμε, τα πράγματα και τα πρόσωπα, έπαθα μια έκπληξη. Διαπίστωσα, ας πούμε, ότι οι άνθρωποι εδώ πέρα είναι το αντίθετο από αυτό που εγώ πίστευα. Δηλαδή και ομορφωμένοι ήτανε και έξυπνοι ήτανε και μπορούσαμε να κάνουμε βαθιές συζητήσεις για πράγματα που με απασχολούσαν εμένα, έτσι, υπαρξιακά οντολογικά προβλήματα. Αλλά και ζούσαν με κόπο, ας πούμε. Δηλαδή καλλιεργούσαν τους κήπους τους, κάνουν εργόχειρο. Δηλαδή είδα μια ζωή τελείως διαφορετική. Το Γέροντα Παΐσιο πώς το γνωρίσατε? Σε μια συζήτηση που είχαμε κάποιον ιερομόναχο εκεί πέρα, που ήταν της ηλικίας μου, έτσι, και τα λέγαμε πιο άνετα, μου είπε, ας πούμε, ότι να πας να γνωρίσεις και τον Πατέρα Παΐσιο, ας πούμε. Εγώ δεν είχα, καθόλου δεν είχα έτσι έντονη θρησκευτικό, τίποτα, ήμουν προκατηλημένος αντίθετα. Και γιατί να τον γνωρίσω, λέει, δεν είναι, λέει, σαν τους άλλους μοναχούς, είναι, λέει, διαφορετικός, λέει, να πάνε να τον γνωρίσει, αξίζει τον κόπο. Δεν είχα χάσει κι εγώ τίποτα, ας πούμε, πήγα και τον γνώρισα. Και πραγματικά, ας πούμε, έτσι συνέβηκαν διάφορα πράγματα που εντυπωσιάστηκα. Θυμάμαι ότι αυτό που μου έκανε εντύπωση, ότι αφού είχαμε συζητήσει φεύγοντας πια από το κελί του, γυρνάω, ας πούμε, και βλέπω στην αυλή του ήσαμε 50 άτομα, τα οποία περίμεναν και αυτοί να μιλήσουν μαζί του. Που βλέπω, ας πούμε, ήταν κάθε καρδιά σκαρίδι που λέμε. Δηλαδή ήταν φτωχοί, ήταν αναρχικοί, ήταν αξιωματικοί, ήταν κουστούμαρισμένοι άνθρωποι, δηλαδή μια όλη γκάμα, θα λέγαμε, της κοινωνίας. Και τότε αναρωτήθηκα, λέω, καλά ρε παιδί μου, λέω, τι μυαλό έχει αυτός ο άνθρωπος. Εδώ συζητάμε, ας πούμε, με έναν άνθρωπο, με έναν φίλο που γνωρίζουμε, ξέρω εγώ, μισή ώρα και έχουμε μια κοινή γλώσσα. Να μιλήσουμε και τέλος πάντων, τι μυαλό έχει, ας πούμε, λέω, πώς αυτός μπορεί και επικοινωνεί με τόσα διαφορετικά πρόσωπα και σε βάθος. Γιατί όλοι από εκεί φεύγανε, ας πούμε, έτσι ικανοποιημένοι, ας πούμε, δηλαδή παίρνανε μια απάντηση. Και οι περισσότεροι από αυτούς που πηγαίνανε εκεί πέρα είχαν κάποιο πρόβλημα να πούνε, κάποιο πρόβλημα μάλιστα άλυτο τις περισσότερες φορές, που δεν μπορούσε να τους στολίσει ο γιατρός, που δεν μπορούσαν να τους στολίσουν οι ψυχολόγοι, οι φίλοι, οι σύμβουλοι, και κατέφυγαν εκεί πέρα, ας πούμε. Το Γέροντα, εγώ που το γνώρισα προσωπικά αυτά τα 18 χρόνια